Πίσω στα δικά μας, σε οχυρά μετατρέπουν καταστήματα και εταιρείες οι ιδιοκτήτες τους, προσπαθώντας να κρατήσουν έτσι μακριά τους κλέφτες. Την ίδια ώρα, αύξηση κλοπών αλλά και διαρρήξεων το πρώτο εξάμηνο του έτους δείχνουν τα επίσημα στοιχεία της αστυνομίας. Με ένα σιδερένιο αντικείμενο κάνει θρύψαλα την πόρτα του σαντουιτσάδικου και κατευθύνεται γρήγορα πίσω από τον μπάγκο. Ψάχνει σε ντουλάπια, παίρνει τα χρήματα που βρίσκει στην ταμιακή και γίνεται καπνός. Ερχόμενος εδώ, άνοιξε τα ντουλάπια, δεν βρήκε κάτι και συνεχεία άνοιξε την ταμιακή και πήρε τα κέρματα και έφυγε τρέχοντας. Όλη η διάρρηξη κράτησε λιγότερα από 49 δευτερόλεπτα. Ο διαρρήκτης γνώριζε καλά τα κατατόπια, αφού όπως καταγγέλει ο ιδιοκτήτης, είναι η τρίτη φορά που χτυπά στο μαγαζί του στα Πευκάκια της Νέας Ιωνίας. Είναι η τρίτη φορά και είναι και από το ίδιο άτομο κιόλας. Φαίνεται ο σωματότυπος ότι είναι το ίδιο άτομο. Τα χαρακτηριστικά του προσώπου, οι κινήσεις του είναι όλες ίδιες. Η πρώτη φορά που ο δράστης διέριξε το συγκεκριμένο μαγαζί ήταν τον Οκτώβριο του 2017. Το δεύτερο χτύπημα ήταν τον Ιανουάριο του 2018. Αυτή τη φορά ο διαρρήκτης δεν πήγε κατευθείαν στην ταμιακή μηχανή όπως έκανε τις προηγούμενες φορές, αλλά πρώτα έψαξε σε όλα τα ντουλάπια, ελπίζοντας ότι ίσως εκεί έβρισκε περισσότερα χρήματα. Ίσως να έχει παρακολουθήσει τις κινήσεις του μαγαζιού, να έχει κάποια πληροφόρηση. Έβαλε κάμερες, συναγερμό, κλειδαριές ασφαλείας. Ο επίμονος διαρρήκτης όμως δεν πτωείται. Θα του δώσουμε κλειδιά, μάλλον. Για να μην τον ταλαιπωρούμε και να μην παίρνουμε και ζημιά. Σύμφωνα με τα στοιχεία της αστυνομίας, το πρώτο εξάμηνο του 2019, οι κλοπές και οι διαρρήξεις αυξήθηκαν κατά 6,3% σε σχέση με πέρυσι. Καταγράφηκαν περίπου 34.000 περιστατικά, από τα οποία 23.500 έγιναν στην Αθήνα και 8.500 στη Θεσσαλονίκη. Πόσες φορές σας έχουν κλέψει? 6-7. Έρχεται ο νεαρός με το μαχαίρι στο λαιμό. Μου λέει το ταμείο, τα λεφτά σου. Λέω πάρτε τα. Στη ζωή μου μπροστά